Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα. Κοντά σας με άλλη μια εκπομπή στα χνάρια της παράδοσης, αποτελούμενη όπως και όλες οι υπόλοιπες από δύο μέρη, πρώτο και δεύτερο μέρος, αποτελούμενη από δύο θέματα. Στο πρώτο θέμα της εκπομπής, επειδή βρισκόμαστε σε αποστακτική περίοδο, θα δείτε ό,τι έχει σχέση με τη Ρακή και το Καζάνι, με την παραγωγή του πιο κριτικό παραδοσιακού πιωτού της Κρήτης, ενώ στο μουσικό θέμα της ίδιας εκπομπής έχουμε να προβάλλουμε τον Χάρη το Κλάδο, το συγκρότημά του, αλλά και όλους τους επιλεγμένους καλεσμένους που έχουμε στην παρέα μας απόψε. Θα ήθελα πριν δώσω το μικρόφωνο στο Χαρίτο για να μας συστήσει τους καλεσμένους της παρέας, να σας πω, να σας παρακαλέσω όσοι στέλνετε μηνύματα στην ηλεκτρονική διεύθυνση και να τη γνωστοποιήσω για τους νεότερους τηλεθεατές. Όσοι θέλετε να στείλετε μήνυμα, γράφετε χνάρια από το κινητό σας, αφήνετε ένα κενό το μήνυμα που θέλετε, που αυτό μπορεί να είναι μία μαντινάδα, μία πρόσκληση, ό,τι έχει σχέση με την παράδοσή μας. Χνάρια λοιπόν, κενό, ό,τι θέλετε και αποστολή στο 4525. Ήθελα λοιπόν να σας παρακαλέσω μαζί με τα μηνύματά σας, που αυτά φτάνουν καθημερινά στην ηλεκτρονική διεύθυνση, να γράφετε και το όνομά σας. Ονοματεπώνυμο και αν όχι το επιθετό σας, το μικρό σας όνομα και από πού μας στέλνετε το μήνυμα, που μας βλέπετε. Χάρη, το λόγο σε σένα, αφού σε ευχαριστήσω για την φιλοξενία σου στο χωριό σου στα Λιβάδια. Είναι ο τόπος που γεννήθηκες και που μεγάλωσες, τα Λιβάδια της επαρχίας Μιλοποτάμου. Και να ευχαριστήσω επίσης τον Νίκο τον Πατενταλάκη, τον αξιόλογο καλλιτέχνη της κρητικής μουσικής, που η προσφορά του είναι μεγάλη, ο οποίος σε σύστησε σε μένα για να γίνει αυτή εδώ η εκπομπή. Έχεις μικρόφωνο, δεν χρειάζεται να σου δώσω το μικρόφωνο, για να κάνεις τον κόπο για να μας παρουσιάσεις την παρέα που έχουμε σήμερα κοντά μας. Και εμείς ευχαριστούμε, Γιώργη, το Greta Channel και εσένα ιδιαίτερο και τα παιδιά από τις κάμερες. Από αριστερά είναι ο Ζαχαρίας ο Αρμουτάκης, Λαγούτο, ο ξάδερφός μου ο Ηλίας ο Κλάδος, ο Ανδρέας ο Χρυσός ο ξάδερφός μου, ο πατέρας μου, ο Μανώλης ο Κλάδος, ο Νίκος ο ανιψός μου, ο γαμπρός μου Αποστόλης, από δεξιά ο Νίκος ο Τσουργαλάκης Λαγούτο. Γεια σου, Νίκο. Ο ξάδερφός μου ο Γρηγόρης ο Χρυσός, ο Μανώλης ο Κλάδος, ο ξάδερφός μου, ο αδερφός μου ο Μπάμπης, ο Γιάννης ο Κλάδος, ο ξάδερφός μου, και ένας φίλος ο ξάδερφός μου. Μάλιστα.
να πει, το τραγούδι του να πει. Πολλές μαντινάδες θα ακούσατε στην απόψινή εκπομπή που έχουν σχέση με τη Ρακή, αφού έχουμε και το θέμα αυτό, την παραγωγή της στο ένα από τα δύο θέματα. Και μια από του φίλου μας του Παπόγιαννου λέει: «Απ' το λουλά ζεστή ρακή και μου στο ανακατώνω και πίνω για να ξεγελώ τη μοναξιά στον πόνο». Τη συνέχεια δίνει ο Χαρίτος ό,τι θέλει με το συγκρότημά του.
ήρθε η στιγμή να χάσεις. Σαν μείνεις μόνη στη ζωή. Τότε θα υποφέρεις, αχ τότε θα υποφέρεις. Αγάπες ξέρεις να πουλάς. Ξέρεις να πουλάς, μάνα, αγαπάς δεν ξέρεις. Αχ, μάνα, αγαπάς δεν ξέρεις. Το παραδοσιακό ψητό μας, η ρατσί, βγαίνει στα καζάνια ή στο καζάνι του κάθε χωριού ή στο καζάνι κάθε γειτονιάς. Βρισκόμαστε σε ένα από αυτά. Δίπλα μου έχω τον ιδιοκτήτη, τον Λευτέρη, θα μας κάνει τον κόπο. Θα μας πει για όσους δεν έχουν βρεθεί σε καζάνι ή για όσους δεν ξέρουν πώς γίνεται η διαδικασία για την παραγωγή της ρατσής. Ξεκινώντας από την αρχή, από εκεί δηλαδή που βάζουμε τα στράφυλα, έτσι λέγονται στράφυλα. Είναι αυτό το που μένει από το μάτιμα του κρασιού. Στράφυλα ή τσίκουδα, το ίδιο πράγμα είναι αυτά. Το ίδιο είναι, το ίδιο. Αλλού τα λένε στράφυλα, αλλού τσίκουδα. Εμείς τα λέμε το ίδιο. Αυτό λοιπόν που μένει από το πάτημα του σταφυλιών, ξεχωρίζουμε το μούστο και αυτό που μένει το βάζουμε πού? Το βάζουμε στο τσικάλι. Που δείχνεις τώρα λέγεται τσικάλι. Το κάτω, ναι. Δεν είναι λέει το καζάνι αυτό. Το καζάνι είναι το τσικάλι και το καπάκι. Και ο λουλάς, όλο αυτό λέγεται καζάνι. Ποιος είναι ο λουλάς? Ο λουλάς είναι αυτό το πράγμα που φεύγει από το καπάκι και πάει στη δεξαμενή που ψήσεται το... Για να γίνει η υγροποίηση. Η υγροποίηση, το αποστάγματος. Καταρχήν να πω, το καζάνι σου είναι ένα παραδοσιακό. Ναι, με ξύλα. Με ξύλα, με ζύμη. Με ζύμη και η ζύμη να πούμε ότι μπαίνει για ποιο λόγο? Η ζύμη μπαίνει για το λόγο να μην φεύγει ο ατμός που βράζει το καζάνι, τα στράφυλα που λέμε. Αυτό τώρα, Λευτέρη, βράζει σε πόσους βαθμούς? Πάνω από 100. Σε 100 βαθμούς όταν βράζει το νερό, βράζει το αρχινά και βράζει τα στράφυλα που στους βαθμούς αυτούς γίνεται διαχωρισμός. Και είναι αυτό που μένει από τα στράφυλα και ο ατμός. Ο ατμός βγαίνει από εδώ πέρα, πηγαίνει στη δεξαμενή, βλέπετε με το σωλήνα, υγροποιείται στο νερό, μέσα στη δεξαμενή και βγαίνει το απόσταγμα της ρατσής, που λέμε ρατσί, τσικουδιά. Για να λειτουργήσει ένα καζάνι τι χρειάζεται? Χρειάζεται κάποια άδεια, έτσι. Ναι. Δίνονται νέες άδειες σε καζάνια? Όχι. Πρέπει να την έχεις από παλιά. Αυτό διατηρείται από ποια χρονολογία? Εγώ το βρήκα από τον παππού μου. Τον παππού, Τον πατέρα μου και το πήρα εγώ. Συνήθως ανοίγουν νέα καζάνια ή κλείνουν και τα υπάρχοντα? Ανοίγουν νέα καζάνια όποιος έχει την άδεια. Αλλά είναι σύγχρονα. Σύγχρονο, ναι. Και η διαφορά τώρα του παραδοσιακού με το σύγχρονο καζάνι ποια είναι? Δηλαδή τι παραπάνω έχει ένα σύγχρονο καζάνι? Ένας Κορεανός με έχει εδώ πέρα ένα σύγχρονο καζάνι. Είναι το ίδιο. Απλώς είναι η διαφορά ότι δεν έχει ζύμες, δεν θα έχει ξύλα να δουλεύει με κάποιο πιο εύκολο τρόπο, υποθέτω, ή με πυρηνίδι, ή με... Ναι, κάποια διαφορά υπάρχει στην ευκολία του κάθε ανθρώπου. Το παραδοσιακό είναι αυτό, με ζύμη, τα πάντα. Πάμε λοιπόν από εδώ για να δείξει η κάμερα που στους 100 περίπου βαθμούς αρχινά και βράζει το... βγαίνει ο ατμός από τα στράφυλα. Ναι, μπαίνει εδώ μέσα. Όπως ακριβώς το δείχνεις. Πάει το λουλά που λέμε, υγροποιείται μέσα στο νερό και φτάνει στο τέλος το κουρούπι που λέμε εμείς και βγαίνει ρατσί. Αυτό που βγαίνει εκεί πέρα είναι τσικουδιά ρατσί.
Η μετατροπή τώρα του ατμού σε ραγί γίνεται μέσα στη στέρνα που είναι στο νερό. μετατροποίηση, έτσι. Ναι. Από εδώ εκεί μετατρέπεται ο ατμός σε υγρό. Και όσο κατεβαίνει είναι πιο ψυχρό. Πώς ρυθμίζεις τους βαθμούς στην ραγής? Έχω εδώ πέρα ένα... Δηλαδή ο άλλος θέλει πόσους βαθμούς περίπου, 18, 19? 19, 20 όσο θέλει ο κάθε... 19 με 20. 19 με 20. Ανάλογα λοιπόν την επιθυμία του κάθε πελάτη, κόβεις τη ραγή. Ναι. Πώς τη ρυθμίζεις? Εδώ πέρα έχω ένα γράντο το οποίο μετρά... Γράντο λέγεται. Γράντο. Μετρά πόσους βαθμούς σε αλκοόλ περιέχει ραγή. Εδώ είναι 19, 20, 18, 21, 22, 25 και βγαίνει μέχρι πάνω 100% ενόπνευμα και κατεβαίνει αναλόγως. Όσο πιο πολύ βγάζεις, τόσο πιο πολύ κατεβαίνει. Ναι, αλλά η ρύθμιση. Όταν ξεκινά και πρωτοστάζει και βγαίνει η πρώτη. Η πρώτη είναι πολύ δυνατή. Και όσο βγάζει, χαμηλώνει. Το ενόπνευμα βράζει πιο χαμηλά, σε 70 βαθμούς. Και βγαίνει απάνω και βγαίνει τόσο την πρωτόραγη που λέμε, τη δυνατή ραγή, που είναι πάνω από 25-26 βαθμούς, αναλόγως στα στράφυλα. Όσο πιο δυνατά είναι τα στράφυλα, ο μουσς που βγαίνει, δηλαδή που μετρούμε και λέμε 15-16 βαθμούς, 14-13, τόσο πιο πολύ ραγή βγάνεις. Αν το αφήσεις τώρα να βγάζει, μπορεί να μηδενίσει. Αλλά υπάρχει να κάψει το καζάνι. Το τσικάλι που λέμε ότι βράζει και στο τέλος δεν έχει τίποτα να βράζει. Και θα έχει χαμηλό βαθμό. Ναι, όσο πιο πολύ βγάζει, τόσο πιο χαμηλά κατεβαίνει. Κάνεις λοιπόν μετρήσεις και εκεί που θες, σταματάς να βγάζεις άλλο και το σταματάς. Την κόβει τη ρακή που λέμε. Πάει, σταματάς. Η εκπομπή είναι μια προσφορά. Λέει μια άλλη μαντινάδα για το καζάνι και για τη ρακή. Στο καζάνι λέει της ρακής σημώνω το χειμώνα κι αν δω τη βιόλα μου μεθώ χωρίς να πιω σταγόνα. Στο χώρο εδώ που βρισκόμαστε, φίλες και φίλοι, είναι αναρτημένες οι φωτογραφίες δύο ανθρώπων προγόνων μας που έχουν μεγάλη ιστορία και θα αναφερθούμε σε αυτούς πριν δώσω τη συνέχεια στο Χαρίτο και στο συγκρότημά του. Είναι ο μοναχός ο Γαβρίλ ο Κλάδος, ο οποίος σχετίζεται με την οικογένεια που έχουμε σήμερα στην παρέα μας, αλλά και κάποιος άλλος. Θα δώσω το μικρόφωνο στο Χρυσό το Γρηγόρη και κάποιος άλλος με μεγάλη ιστορία που έχει σχέση με το Αρκάδη. Θα μας τα πεις, Γρηγόρη? Βρισκόμαστε στο χωριό Λιβάδια της επαρχίας Μελοποτάμου ή αν θέλετε καλύτερα του σημερινού Δήμου Κουλούκονα. Ευχαριστούμε φίλε Γιώργη που μας έδωσε την ευκαιρία να βρεθούμε και να κάνουμε μια παρέα η οποία ξεκίνησε από το 0 και για να κυριολεχτούμε βρεθήκαμε χωρίς να ξέρουμε καν ότι θα γίνει η εκπομπή και είμαστε απροετοίμαστοι. Το χωριό Λιβάδια Μελοποτάμου θα πω δύο λόγια από τη γερμανική κατοχή και μετέπειτα και πρωτήτερα. Το χωριό λεγόταν Λεβεντοχώρη επί τουρκοκρατίας, αλλά λόγω της δράσης εναντίον των Τούρκων στην εποχή εκείνη, ο Πασάς ο οποίος διεύθυνε την περιφέρεια έδωσε εντολή να καταδαφιστεί το χωριό εξ ολοκλήρου, πράγμα το οποίο έγινε και οι υφιστάμενοι του ανέφεραν ότι το Λεβεντοχώρη, ονομαζόμενο τότε, έγινε Λιβάδια. Από τότε επικράτησε και το όνομά του. Όσο για τα ιστορικά πρόσωπα εκείνης εποχής, θα αναφέρω τον Ιωάννη Σοπασί Κούβο, ο οποίος ήταν έγκλειστος στο μοναστήρι κατά την άλωση και το ολοκάπτωμά του. Ήταν ο Λιβαδιώτης ο οποίος διέγνωσε στην κουτάλα τον Οζό ότι θα γίνει άλωση του Αρκαδιού και το ολοκάπτωμά του, πράγμα το οποίο έγινε. Κατάφερε να σωθεί στο ολοκάπτωμα του Αρκαδίου, αλλά στη συνέχεια συνελήφθη, εφωνεύθηκε εκδάρη στο χωριό Μέση και έγινε και το γνωστό τραγούδι ότι βροντά στη μέση ο ουρανός σε μια σελιά στη ρίζα, εκεί που φετοκόψανε το όμορφο παλικάρι, το Σοπασίδο, τον Αϊτό, τον αντριωμένο Κούβο, τον Πολεμάρχο Ταρκαδιού, τον τουρκοτρομοκράτη.
Όσο για τα πρόσωπα που ανέφερες στη γερμανική κατοχή, ο Γαβριήλ Κλάδος ήταν αδερφός του παππού μου, ο οποίος γεννήθηκε το 1910, το 1930 προτίμησε τη μοναχική ζωή στο μοναστήριο του Αρκαδίου, την Ιερά Μονή Αρκαδίου, αλλά στο 1940 επολέμησε στην Κοριτσά στην πρώτη γραμμή σαν μοναχός. Έκτοτε πάλι συνέχισε την πορεία του σαν μοναχός στο Ιερά Μονή Αρκαδίου και την περίοδο της κατοχής ήταν ο σύνδεσμος τροφοδότης των ανταρτών της περιοχής του Ψιλορίτη. Πέθανε το 1985 και τάφη στην Ιερά Μονή Αρκαδίου. Ο έτερος που προανέφερες είναι ο θείος μου ο Γρηγόρης ο Χρυσός, ο οποίος ήταν ο πλαρχηγός στην ομάδα του Πετρακογιώργη την εποχή 1941-1945. Έκτοτε μετά έζησε στην Αθήνα όλα τα χρόνια άγνωστος και γι' αυτό έλεγε και τη Μαντινάδα ότι σαν τέλειωσε ο πόλεμος αρπάξα την κουτάλα και έμεινα μόνος και άγνωστος σε όλη την Ελλάδα. Ποτέ δεν καπηλεύτηκε τη δράση του όπως και όλοι οι χωριανοί, γιατί ήταν πάντα της άποψης ότι η προσφορά για την πατρίδα δεν είναι μέσον επίδειξης. Ήταν τόσο περήφανοι που ποτέ δεν λέγανε τι κάνανε, γιατί στον άντρα δεν είναι πρεπό εκείνος να διγάται, άλλοι να τα εξιστορούν και αυτός να τα παρνάται. Αυτό λοιπόν είναι εν ολίγης το χωριό μας μέχρι τη γερμανική κατοχή. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Ενδιαφέροντα όλα αυτά και δεν μπορούμε να μην αναφερθούμε σε τέτοια περιστατικά, σε τέτοιες ενδιαφέρουσες ιστορίες και σε τέτοια πρόσωπα όπως αυτά που είπες. Η παρέα σήμερα είναι άκρως οικογενειακή. Ευρεθήκαμε για να κάνουμε μια αυθόρμητη παρέα. Εγώ θα αφιερώσω στο χωριό μου τη Μαντινάδα ότι η Λιβάδια, όμορφο χωριό, ψυχή Μιλοποτάμου, όπου γιαμπάω σε θωρώ σαν ζωγραφιά μπροστά μου. Ευχαριστώ Γιώργη. Εγώ σε ευχαριστώ που είσαι στην παρέα μας και θέλω στο πρόσωπό σου να χαιρετήσω το πρόσωπο του φίλου μου του Νίκου του Ζωηδάκη, να το ευχηθώ καλά Στέφανο και αναφέρομαι σε σένα επειδή είχα να είναι κουνιάδος σου. Ευχαριστώ Γιώργη. Πάμε χαρίζω. Θα συνεχίσω με ένα κομμάτι του Ροδάμα του Ανδρουλάκη, θα την εκάψω στην καρδιά. Θα την εκάψω την καρδιά. Θα την εκάψω την καρδιά, χάνε ξανά αγαπήσει. Άντε σαν μάνα, χάνε ξανά αγαπήσει. Άλλης αγάπης στον καημό δεν θέλω να γνωρίσει. Άντε σαν μάνα δεν θέλω να γνωρίσει.
Σ' αγάπησα κι όμως ποτέ Σ' αγάπησα κι όμως ποτέ δεν είπα σε κανένα Αδέσαμα δεν είπα σε κανένα Ακούστε και άλλη μαντινάδα πριν πάμε σε τραγούδι και μουσική από το συγκρότημα που προβάλλεται στην εκπομπή αυτή. Άκου, Ηλία, μια μαντινάδα ενός μαντιναδολόγου μόλις 18 χρονών. 18. Και πες με εσύ αν είναι καλή. Από τον πόνο, λέει, μιας πληγής, ο Γιώργης ο Στρατάκης, από τον πόνο μιας πληγής ποτέ μου δεν θα κλάψω. Μόνο γυρεύω την κλωστή της ελπίδας να τη ράψω. Και ετοιμάζω για δικιά σου μαντινάδα, γιατί ξέρω ότι βγάζει μαντινάδες μετά από το Χαρίτο που θα μας παίξει ότι έχουν ετοιμάσει το συγκρότημά του. Θα συνεχίσω με τον Νίκο Ξυλούρη, σαν Βρισκαλιά Τελικανή. Πες μου κάτι άλλο πριν παίξεις. Εδώ και πολλά χρόνια ασχολείσαι επαγγελματικά με τη λύρα. Ναι. Δεν έχεις όμως μέχρι τώρα γράψει ένα CD. Και είναι απορία δικιά μου αλλά και πολλών φίλων. Αυτή είναι μια αμέλεια. Μπορεί αργότερα να γίνει και αυτό. Πρέπει να το συντομεύσεις. Να το επισπεύσεις, γιατί παίζεις επαγγελματικά πολλά χρόνια και πρέπει να έχουμε κάτι κανονικά πρέπει, αλλά... στη δισκογραφία να το προβάλλουμε και στα ραδιόφωνα και στις τηλεοράσεις. Λοιπόν, πάμε.
πως μ' αρέσει εμένα. Άντε σαν μάνα μάνο πως μ' αρέσει εμένα. Και αρμίες και συμβουλές και αρμίες δεν θέλω από κανένα. Άντε σαν μάνα μάνε δεν θέλω από κανένα. Μια μαντινάδα του ίδιου μαντιναδολόγου του Στρατάκη του Γιώργη. Δίνω μικρόφωνο στο Γρηγόρη και μετά στο συγκρότημα. Ενθαρρύνοντας όλους τους νέους καλλιτέχνες και ζητώντας μαντινάδες τους στην ηλεκτρονική διεύθυνση χνάρια κενό 4525. Στο διαλεγόνα, γράφει ο Γιώργης ο Στρατάκης, στο διαλεγόνα η μοίρα μου για δυο χαρές με βάνει, γιατί να πάρω και τσι δυο, λέει μου πως δεν κάνει. Πες μας, Γρηγόρη, ό,τι θες και να πάμε στο συγκρότημα. Φίλε Γιώργη, επειδή προλίγου έκαμε αναφορά στη συγγενική σχέση που έχω με τον γνωστό καλλιτέχνη τον Νίκο το Ζωηδάκη και επειδή το θέμα του γάμου του είναι επίκαιρο, ναι, βεβαίως, θα του αφιερώσω τη μαντινάδα ότι τα αντρόγινο που θα γεννεί είναι δικολογιά μου. Θεέ μου και να περνά καλά, να χαίρεται η καρδιά μου. Και καθότι είμαι κάτοικος μόνιμος στα Χανιά, θα αφιερώσω σε όλα τα Χανιά ότι Χανιά εγώ σας αγαπώ, δεν θέλω το κακό σας, γιατί πατώ το χώμα σας και πίνω το νερό σας. Ευχαριστώ, φίλε Γιώργη, που μου έδωσες την ευκαιρία να πω αυτό που ένιωσα. Και να είσαστε, Νίκο, καλορίζικοι, καλοστερεωμένοι, και η φλόγα της αγάπης σας παντοτινά αναμένει. Πάμε στο συγκρότημα. Συνεχίζω με ένα κομμάτι του Λεωνίδα του Κλάου, του συγγενή μου. Από τη χαρά. Ήπια κράσι από τη χαρά, πιο το απ' την αμαρτία. Άντε σαν μάνα, πιο το απ' την αμαρτία. Και τώρα να με δει δυστυχής, και τώρα να με δυστυχής. Και τώρα να με δυστυχείς μέσα στην ευτυχία. Άντε σαν μάνα, μέσα στην ευτυχία. Στις γης
στη θάλασσα, τη θάλασσα, στη λησμονιά στη θάλασσα. Στη θάλασσα το παρελθόν θα ρίξω, άντε σαμάνα το παρελθόν θα ρίξω. Στα χτυπήματα πολύ βαθιά να πνίξω, άντε σαμάνα πολύ βαθιά να πνίξω. Καημούς με έχει περιορίσει. Και μια φορά να είδω χαρές. Μια φορά να είδω χαρές, δεν θέλει να μ' αφήσει. Άδε σαμάνα, αχ, δεν θέλει να μ' αφήσει. Η παρουσία των Λαγουτιέρδων που έχει στο συγκρότημά σου με οδηγεί στην επιθυμία να αφιερώσω στον πατέρα του Αρμουτάκη του Ζαχάρη, τον Ηρακλή, αλλά και στους θείους του Μιχάλη, Γιώργη και Κωστή, και αναφέρομαι και στους θείους του επειδή ξέρω ότι τον αγαπάνε όπως και ο πατέρας του, να έχουν τη γιά τους, να τον εκαμαρώνουν. Είναι ένα νέο παιδί, επαναλαμβάνω, που έχει να δώσει πολλά στην κριτική μουσική. Και επίσης να αφιερώσω στον αδερφό του, όλη την εκπομπή, στον αδερφό του Νίκου, το φίλο μας τον Γιώργη, τον Τζορδαλάκη, που και αυτός παίζει λαγούτο και είναι υπάλληλος στο ΤΕΒΕ στο Ηράκλειο. Μετά από όλα αυτά, να δώσουμε το μικρόφωνο στο Μανώλη για να μας πει ό,τι έχει ετοιμάσει ή ό,τι έχει στο μυαλό για να γελάσουμε και λίγο. Ό,τι θυμάται. Επειδή λέει κάποιος του γιατρό στο τοπικό ιατρείο του χωριού του, και αυτός ο κακομοίρης θα της παρέας σαν και εμάς, και έπαιρνε πούτσε μια παραπάνω. Και του λέει ο γιατρός, του λέει, μπρε Γιάννη, κόψε, του λέει, μια ολιά, χαμήλωσε το πολύ γιατί θα σε ξεβγάλει. Και κακομοίρα την επόμενη φορά ξαναπήγε να ξανακάμε επίσκεψη του γιατρού, να δεις καμιά έξω του γιατρού, τι τα γίνεται.
Και του λέει ο γιατρός, λέει, μπρε, για δεν τα έκαμες. Χαμήλωσες, του λέει, όλοι μέσα μου μια μπαλά, με είχε κόψει το βαρέλι. Ζήσω πεθάνω στη ζωή του Νίκο Ξυλούρη. Ζήσω πεθάνω στη ζωή. Ζήσω πεθάνω στη ζωή, εσύ έχεις την ευθύνη. Πάτε σαν μάτες, έχεις την ευθύνη. Γιατί χαρά δεν μου δώκες. Γιατί χαρά δεν μου δώκες που κάθε αγάπη άδες που κάθε αγάπη. Λίγες ελπίδες μου δώκες. Λίγες ελπίδες μου δώκες και βάσαν να μεγάλα. Άλλες αμάν και βάσαν να μεγάλα. Πες μου το πώς με αγαπάς. Πες μου το πώς με αγαπάς κι ας υποφέρω κι άλλες αμάν κι ας υποφέρω κι άλλες.
για το πρώτο μέρος της εκπομπής. Θέλω να ευχαριστήσω εσάς που μας είδατε στο πρώτο μέρος και θέλω να μας δείτε και στο δεύτερο μέρος, ακριβώς σε μία εβδομάδα, στο ίδιο κανάλι, με την ίδια παρέα, με άλλα πολλά που θα ακουστούν και που θα δείτε. Κλείνοντας, να ευχαριστήσω επίσης τα παιδιά πίσω από τις κάμερες, τον Νίκο τον Μαυρογεννάκη, τον Γκαμπουράκη τον Κώστα, τον Μανώλη τον Διακουμάκη και τον σκηνοθέτη της εκπομπής, τον Γιάννη τον Μαθιουδάκη. Καλό βράδυ σε όλους και ραντεβού σε μία εβδομάδα. Καλησπέρα. Με το δεύτερο μέρος της εκπομπής συνεχίζουμε την παρέα που είχαμε αρχίσει την προηγούμενη εβδομάδα στα λιβάδια της επαρχίας Μιλοποτάμου με τον Χαρίτο τον Κλάδο στη Λύρα, τον Ζαχαρία τον Αρμουτάκη από τα Σκούρβουλα στο Λαγούτο και τον Νίκο τον Τζουρδαλάκη από τις Μέλαμπες επίσης στο Λαγούτο. Με δύο μαντινάδες ξεκινάει το δεύτερο μέρος της εκπομπής, δεύτερο και τελευταίο μέρος. Η πρώτη έχει σχέση με το τίτλο της εκπομπής και η δεύτερη με την Ρακή, το Καζάνι, γιατί είναι ένα από τα δύο θέματα της εκπομπής αυτής. Είναι η Ρακή ή το Καζάνι, γενικά το πιο παραδοσιακό πιωτό της Κρήτης. Ο Μανώλης ο Μακρυδάκης έχει στείλει τα χνάρια της παράδοσης, όποιος ακολουθήσει. Είναι αυτός ο τίτλος της εκπομπής, Χαρίτο. Ναι. Τα χνάρια της παράδοσης, όποιος ακολουθήσει, θα βρει ολόδροσο νερό στη λεβεντιά στη βρύση. Ωραία. Και για το θέμα της εκπομπής, για τη Ρακή, ο Απόγενος λέει «Απ' τα σταφύλια το κρασί και απ' το καζάνι βγαίνει. Ρακή να πίνει ο δυστυχής, τον πόνο να παλιαίνει». Ευχαριστώ και τους δυο, όπως επίσης ευχαριστώ εσάς που θα μας παρακολουθήσετε σε άλλη μια εκπομπή, αλλά και όλους τους επιλεγμένους καλεσμένους, Χαρίτο, που έχουμε στην παρέα και στο δεύτερο μέρος. Είχαμε κλείσει το πρώτο μέρος. Εσύ είχα ρωτήσει τότε να μας πεις αν έμαθες μόνος σου να παίζεις λύρα ή αν σου έδειξε κάποιος. Δεν μας είπες όμως τον τρόπο με τον οποίο έμαθες. Μας τον είπες όταν είχε κλείσει η κάμερα. Κοίταξε, το 1976 έκανα και εγώ το ναυτικό. Με ένα χωριανάκι μας μαζί, τον Μπάμπη τον Γεγιά, και είχαν πάρει δύο όργανα. Εγώ είχα πάρει ένα λαγούτο και αυτός είχε πάρει μια λύρα. Και αρχίσαμε και παίζαμε, μπας και μάθαμε τίποτα. Ξεκινώντας το λαγούτο, εμένα δεν μου άρεσε τόσο πολύ. Έπιανα τη γύρα, έπιανα το λαγούτο και μια στιγμή άρχισε και έπιανα τη γύρα τη σούστα. Το πρώτο κομμάτι που έπιασα ήταν η σούστα. Και πρέπει να είναι εύκολο στο παίξιμο, σωστά. Πρέπει να είναι εύκολος χώρος στο παίξιμο. Ναι, το πιο εύκολο, γιατί το πιάσα κι εγώ από την αρχή. Δεν έχει πολλά πατήματα. Θα συνεχίσω με το Θανάση. Λέγαμε πριν, έχεις κάμερα, ότι όποιος έχει όρεξη μαθαίνει. Και λέει και ο Γιώργος, και εγώ λέει όρεξη, μα δεν μαθαίνω. Στόπες. Γιάννη, έκανα λάθος το μικρόφωνο. Θα σου πάρω κουστούμι. Ένα λεπτό μόνο το μικρόφωνο στον πατέρα σου που δεν μείνει στο πρώτο μέρος, μόνο που θα απαντήσει σε ό,τι τον ερωτήσω. Εξέχασε να μας πει στο πρώτο μέρος της εκπομπής ο Γρηγόρης, ο Χρυσός, για τον Γαβρίλη τον Κλάδο, πόσες συντεχνίες είχε κάνει. Γιατί είναι εντυπωσιακό. Ο Γαβρίλης ο Κλάδος, εάν θέλετε να σας πω την αλήθεια, είχε να βαφτίσει 160 παιδιά, τα οποία είχε κρεμάσει το λαιμό του.
160 παιδιά. Άστι κουμπαριές, άστι ανθρώπους που ερχόταν από το εξωτερικό, μόνο τον εγνωρίζουν. Ήταν ένας επιφανής άνθρωπος, στην ηθική αντίσταση ήταν πρώτος καπετάνιος. Εντάξει. Έχω να σε ρωτήσω κάτι άλλο, αλλά μετά που θα παίξει ο Χαρίτος. Εντάξει. Σε ευχαριστώ. Ήτανε πολύ καλός. Πάμε. Έγιναν και πατριώτες. Πάμε τα Χαριό. Ωραία.
κουστάλια στον αμαγιό την άκρη. Στον αμαγιό την άκρη. Τώρα Λευτέρη στο κόσμο ότι βγάζει τα παλιά στράφυλα που δεν έχουν άλλο ατμό, άλλη δύναμη. Δηλαδή όσο φτάσει τώρα και στάζει θα χαμηλώνει τη βαθμή. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να βάζεις άλλο να βράζουμε και βάζεις καινούργια. Τα καινούργια βάζουμε. Και χρειάζεται όλη αυτή η διαδικασία για να είναι αυτή η αλλαγή έτσι. Ναι. Καθαρίζουμε το λουλά. Που βγάλες από ό,τι είδα πριν τη ζύμη, από τις άκρες. Ναι, για να... Η οποία θα πει καινούργια μετά ζύμη. Ναι, πάντα. Πάμε. Και καθαρίζω το λουλά. Αυτό που κρατάς είναι ο λουλάς. Ναι, το πάνω μέρος του λουλά. Αυτό είναι το νερό που βάζει για την ανακύκλωση. Ναι, το βάνω για να καθαρίσει μέσα να φύγουν οι αγαθαρσίες του λουλά, το οποίο υπάρχουν πάντα. Και ο λόγος που το έχεις είναι τρεχούμενο μέσα στη στέρνα. Για να παγώνει το νερό. Να υπάρχει πάντα... Γιατί αν δεν υπάρχει αυτή η ανακύκλωση θα βράσει το νερό μέσα στη στέρνα. Ναι, θα βγάζει ζεστή ρακή. Θα αρχίσει να βγάζει ζεστή ρακή ή να βγαίνει ατμός από το λουλά, ο οποίος είναι ρακή.
στην αρχή. Μάλιστα. Άμα ξεσυλίσει, βγάζω το καπάκι. Το οποίο καθαρίζει ύστερα με τη σειρά του. Γύρω πάντα. Και μετά μπαίνει νερό μέσα στο τσικάλι. Αυτή είναι αγκάθα. Που μπαίνει στο πάνω του τσικαλιού για να μην κολλά το τσικάλι στα στράφυλα πάνω. Και βάζεις την ίδια κάθε φορά. Ναι, μετά από κάποιους γερός είναι χάλα. Και βάζω άλλη. Και τώρα μέσα γίνεται το βράσιμο, Ναι. Θα στέλνει τα μπαξίλα που είναι από κάτω ακριβώς. Βράζει, βγάζει τον ασμό, πάει στο καπάκι, πάει στο λουλά και μπαίνει μέσα και υγροποιείται και βγαίνει ρακί. Για να παγώσει λίγο το νερό που βράζει μέσα και μετά βιάζουμε. Για να βάλεις τα νέα τράφυλα. Ναι, πρέπει να καθαρίσει το καζάνι. Ήθελα να ρωτήσω εγώ αυτό που έκανε πριν και ο χρονοβόρο να βγάλει τα παλιά στράφελα και να βάλει νερό να ξεπλύνει το. Πώς το είπαμε? Το τσικάλι. Σε ένα σύγχρονο καζάνι θα γίνεται πιο εύκολα. Υπάρχει μια φυσούνα αυτόματη, η οποία είναι χαμηλά στο τσικάλι, η οποία ανοίγει και αδειάζει μια πόρτα και βγαίνουν τα στράφελα τα οποία όταν αδειάζει με το κάτω, τα οποία τα σχεδιάζει και ο Λευτέρης. Πέρα από εκεί, η επόμενη κίνηση του καζανιού του νέου τύπου υποτίθεται είναι η ζερμπαντίνα, η οποία είναι όπως το σπιράλ και ψήσεται πιο γρήγορα ο ατμός μέσα στο καζάνι, στη δεξαμενή αυτή. Αλλά πιο γρήγορα και πιο καλά. Πιο γρήγορα, εντάξει, πιο καλά πρέπει να το κρίνουμε. Το καθαρό παραδοσιακό είναι αυτό, το συγκεκριμένο. Δεν έχω, λέει, Παπασίφης από την Ανόπολη και θέλω να ευχηθώ στο Σύφη το φίλο μας που ετοιμάζει ένα νέο βιβλίο να έχει καλή επιτυχία, που είναι πάντα κοντά στην εκπομπή και συνέχεια μου στέλνει ματινάδες να είναι καλά. Και θα επαναλάβω ότι όποιος θέλει, όποιος καλλιτέχνης θέλει στίχους από τον άνθρωπο αυτό αφιλοκερδός προσφέρεται να του δώσει όσους θέλει και όποιους θέλει. Στέλνει λοιπόν στην εκπομπή και λέει: δεν έχω ελπίδες ζωντανές. Δεν έχω ζωντανές χαρές και ελπίδες ποθαμένες. Τάφο την έχω την καρδιά και τσίχω έτσι αθαμένες. Πες μας, Μανώλη, ότι θες πάλι για να γελάσουμε, όπως στο πρώτο μέρος. Θα σε βάλουμε πάλι στον κόπο. Πριν όμως πεις οτιδήποτε, θέλω να αφιερώσουμε όλη την εκπομπή και το πρώτο και το δεύτερο μέρος στη μοναδική παρέα της, στη μοναδική γυναίκα της παρέας, στην κυρία Γαρεφαλιά, που κουράστηκε για να γίνει αυτό το τραπέζι και να φτιάξει αυτούς τους ωραίους μεζέδες. Να είναι καλά, την ευχαριστούμε πολύ. Πες μας τώρα ό,τι θες. Εγώ θα συνεχίσω πάλι με ένα ανέκδοτο και μετά. Αυτά είναι τα καλύτερα. Να πούμε το ματιναδάκι μας. Ένας μαύρος κακομοίρης ταλέπορος έξι να πάει στην Αθήνα. Συνεπώς εγκατέβει στο λιμάνι του Ρεθύμνου, μπαίνει στο καράβι, κακοτσερία σαν και σήμερα, και αρχίζει όλη η διαδικασία. Αρχινάει η ανακοίνωση στο καράβι, λέει: θα φύγω με τις 11, θα φύγω με τις 12, θα φύγω με τις 1. Απ' τα πολλά σου λέει: από αναβολή σε αναβολή. Μπρέσι, δεν πάω στο σπίτι μας κοιμηθώ λίγο και το πρωί θα φύγω 7.30 ώρα, 8 και ώρα φύγει. Από να ξεμπλέξω. Λοιπόν, πάει στο σπίτι του, μπαίνει να γεμίσει στο κρεβατοκάμερα να κοιμηθεί. Θέτει στην κρεβατοκάμερα, σαν όλοι μας κάτι με αυτό το εκατομμύριο. Έκανε τρίβουδαγιά, έκαμε ό,τι έκαμε, σηκώμεντα πάνω, πάει στο μπάνιο, θωρεί τη γυναίκα του μέσα. Ήταν μόλις λέει: ρε, πάει στο μπάνιο. Λέει: δεν θωρείς, μπάνιο κάνω.
Ήταν θα ζητήσει ρε. Λέει τσι, η άλλη στο κρεβάτι. Η μάνα μου ήταν έτσι, φοβούμουν να τσιμηθώ μοναχή και την πήρα τηλέφωνο και ήρθανε. Λέει η μάνα σου ήτανε, μα έτσι. Και αυτά η καλλιτεχνικός πάει στη μάνα και της λέει, μάτσι λέει, αυτός δικαιολογημένος για δεν είδανε. Εσύ δεν του πες πράγμα, δεν του μίλησες. Εδώ μωρή είχα να του μιλήσω 10 χρόνια, να του μιλήσω. Πες μας με 2 λέξεις τι έλεγε παλιά, αυτό που πες όταν ήταν οι κάμερες κλειστές, τι έλεγε παλιά ο Γεράρης τα παλιά χρόνια μετά που τελείωνε ο χορός. Με 2 λέξεις. Τάμπουφε. Ναι. Η τάμπη στο μπουφέ. Δηλαδή. Η τάμπη στο μπουφέ, δηλαδή. Χώρες μια γυναίκα πρέπει να την πας στο μπουφέ. Για ποιο λόγο? Να τη γεράσεις. Να πούμε ότι ο Μπάρος Μανώλης είναι ο πιο μεγάλος σε ηλικία στην παρέα. Ναι. Και πιο μεγάλος στα κιλά στην παρέα είναι ο Αποστόλης. Αγάγια Λένια
κάμερα, λίδι μαλάματένιο. Λίδι μαλάματένιο να βάζα την παρέα μου, γιατί δεν τη χορταίνω. Θέλω τον τάφο μ' ανοιχτό μέσα στο σχήμα μου. Μέσα στο σχήμα μου να ακούω κάθε τάτσινη τα λίδια το τραγό μου. Συνεχίσω. Εγώ θα συνεχίσω μεσόχτισμένη μια βολιά.
δεν πρόκειται να αφήσω. Όλη η φύση να ήτανε, χαρτί πάλι δεν φτάνει. Χαρτί πάλι δεν φτάνει, και τα κάνεις δημιουργός, περιγραφή να κάνει. Δεν έχω, κοπελιά μου, δεν έχω λόγια για να πω, να σας ευχαριστήσω. Να σας ευχαριστήσω. Γεια σου Λαβρά. Να σας ευχαριστήσω. Τέτοια παρέα όμορφη, είχα καιρό να ζήσω. Τέτοια παρέα όμορφη, όποιος μόνο μεριάσει. Όποιος μόνο μεριάσει βαρέλια να έχει το κρασί, πρέπει να το ξοδιάσει. Την ώρα που έπαιζε ο Χαρίτος τις κοντιλιές και τραγουδούσε η παρέα, είδα τον Αποστόλη να δακρύζει. Η εκπομπή είναι μια προσφορά του κουμπάρα μου του Γιώργη Λαδάκη του Κώστα, μία από τις καλύτερες ματινάδες που έχει βγάλει ο Κωστής, και την αφιερώνω στον Αποστόλη που τον θεωρώ ένα άνθρωπο ξέσυλο από ανθρώπινα συναισθήματα. Το δάκρυ, Αποστόλη, το δάκρυ σβήνει τη φωτιά. Κάθε καημού που καίει, μα είναι λίγο και σταφή, πρέπει κι ανείς να κλαίει. Και πάω στον Καζανιάρη που ήρθε στην παρέα μας, εδώ στο δεύτερο μέρος, για να αλλάξουμε το κλίμα της εκπομπής και θα του πω μια μαντινάδα και αυτή του Παπόγιαμη, όπως και κάποιες άλλες που έχει στείλει στην υποψηνή εκπομπή ο Γιάννης, τον ευχαριστώ. Σκύβω και βάνω απ' το λουλά, ζεστήρα εκεί και πίνω. Κι η πεθυμιά μου να σε δω, γι' αυτό τα μάτια κλείνω. Ωραία. Θα τα πούμε στον Καζάνι. Όσα δεν έχουμε πει θα τα πούμε στην ώρα της δουλειάς σου. Ώρα για μουσική όμως. Να είσαι καλά, Μπάρμπα Μανώλη.
Ένας γνωστός ματιναδολόγος στο χωριό, στα Λιβάδια, είναι και ο Ηλίας που έχουμε στην παρέα μας απόψε. Δεν ξέρω βέβαια, Ηλία, δεν σε ρώτησα αν έχεις εκδώσει κάποιο βιβλίο, γιατί έχεις γράψει πάρα πολλές ματινάδες, αλλά δεν ξέρω αν κάποιες από αυτές έχουν κυκλοφορήσει. Όχι, βιβλίο τώρα δεν έχω εκδώσει, αλλά έχω δώσει σε γνωστούς καλλιτέχνες. Έχουν μελοποιηθεί λοιπόν πολλές από αυτές, έτσι. Έχουν κυκλοφορήσει και τώρα ήδη ετοιμάζεται μια καινούργια δισκογραφική δουλειά από ένα καλό φίλο. Με δικούς σου στίχους. Ναι. Εσύ ποιες θα μας πεις τώρα? Και τι να επιλέξεις βέβαια ανάμεσα σε τόσες πολλές ματινάδες. Μπορείς να μας πεις αυτή που έβγαλες όταν πρωτοπήρες στα καράβια, κάτι μου έλεγε ο Μανώλης. Μια ωραία ματινάδα. Είχα βγάλει η πρώτη ματινάδα, ήταν δεν το φοβούμε τον καιρό, όσα μποφόρια αν έχει. Πιο κοντά αν θέλεις. Δεν το φοβούμε τον καιρό, όσα μποφόρια αν έχει. Γιατί είναι το σκαρί γερόι του κορμιού και αντέχει. Και άλλη μια αν θυμάσαι. Όποιο θέμα θες. Και οι άλλοι αγάπες δεν υπάρχουν, τα αισθήματα τελειώνουν. Είναι κοινά συμφέροντα τους ανθρώπους που ενώνουν. Όμορφα, και δυο. Τι θα μας παίξεις? Θα παίξουμε ένα κομμάτι που έχεις επιθυμία κι εσύ. Θερωτιές. Α, από τα αγαπημένα μου. Ναι. Του αφιερωμό. Μουντάκι. Μουντάκι. Κώστα το Μουντάκι, ναι. Μαραίνει πράσινάδες, μαραίνει πράσινάδες.
τσίμα να δες.